Αυτό που πραγματικά συνέβη μέσα σε ναζιστικά ακτινοτροφικά αγροκτήματα θα σας στοιχειώσει. Ξεκίνησε με μια χειραψία μεταξύ του Χάινριχ Χίμλερ και του Αδόλφου Χίτλερ, αλλά αυτό που ακολούθησε δεν ήταν στρατιωτικό σχέδιο. Ήταν κάτι πολύ πιο σκοτεινό. Βαθιά στις σκιές της ναζιστικής Γερμανίας ξεκίνησε ένα μυστικό πρόγραμμα που ονομαζόταν Lebensborn. Στόχος του ήταν να αναπαράγει την τέλεια άρια φυλή. Τα μωρά γεννιόντουσαν μέσω ψυχρής στρατηγικής, όχι αγάπης. Οι μητέρες επιλέγονταν, οι πατέρες επιλέγονταν και τα παιδιά αντιμετωπίζονταν σαν ιδιοκτησία. Αυτό που συνέβαινε σε αυτά τα κτηνοτροφικά αγροκτήματα ήταν πέρα για πέρα τρομακτικό. Ξεκίνησε τον Σεπτέμβριο του 1935, όταν το ναζιστικό καθεστώς εισήγαγε τους νόμους της Νιρεμβέργης, οι οποίοι αφαίρεσαν από τους Εβραίους την υπηκοότητα και απαγόρευσαν τον γάμο ή τις σεξουαλικές σχέσεις μεταξύ Γερμανών και οποιουδήποτε θεωρούνταν μη Άριος. Αυτοί οι νόμοι δεν στόχευαν μόνο τους Εβραίους, αλλά ίσχυαν και για τους Ρωμά, τους Μαύρου Αγερμανούς, τους Σλάβους, ακόμη και για Γερμανούς με ψυχικές ή σωματικές αναπηρίες. Όποιος δεν ταιριάζε στο ναζιστικό φιλετικό ιδανικό χαρακτηριζόταν ως απειλή για το μέλλον της Γερμανίας. Το ναζιστικό όραμα για έναν Άριο ήταν πολύ συγκεκριμένο, περιλάμβανε σκανδιναβικά χαρακτηριστικά όπως ανοιχτόχρωμα μαλλιά, χλωμό δέρμα και μπλε μάτια. Δεν επρόκειτο μόνο για εμφάνιση, επρόκειτο για γραμμές αίματος. Οι Ναζί πίστευαν ότι οι Άριοι ήταν γενετικά ανώτεροι και προορισμένοι να κυριαρχούν πάνω στους άλλους. Ο Αδόλφος Χίτλερ ήθελε αυτή η κυρίαρχη φυλή να κυριαρχήσει όχι μόνο στη Γερμανία, αλλά σε όλη την Ευρώπη. Και για να συμβεί αυτό, ο πληθυσμός έπρεπε να αναδιαμορφωθεί από μέσα προς τα έξω. Εκεί μπήκε στο παιχνίδι ο Χάινριχ Χίμλερ. Ως επικεφαλής των SS, ο Χίμλερ είχε τον πλήρη έλεγχο της φιλετικής πολιτικής, των αστυνομικών δυνάμεων και της εσωτερικής ασφάλειας. Πίστευε ότι η Γερμανία κινδύνευε να χάσει το καλύτερο αίμα της. Ο πόλεμος, τα χαμηλά ποσοστά γεννήσεων και η φιλετική ανάμειξη, κατά την άποψή του, αποδυνάμωναν τον γερμανικό λαό. Έτσι, στα τέλη του 1935, λίγους μήνες μετά την ψήφιση των νόμων της Νιρεμβέργης, ο Χίμλερ δημιούργησε το πρόγραμμα Lebensborn στο πλαίσιο του Γραφείου Φυλής και Εγκατάστασης των SS. Στόχος του ήταν να ενθαρρύνει τη γέννηση όσο το δυνατόν περισσότερων φιλετικά, καθαρών, παιδιών Άριων. Το πρώτο σπίτι άνοιξε τον Δεκέμβριο του 1935 στο Στάινχερινγκ, ένα ήσυχο χωριό ακριβώς ανατολικά του Μονάχου. Επιφανειακά, έμοιαζε με μια κανονική κλινική, ένα καθαρό, ήσυχο μέρος για έγκυες γυναίκες. Στην πραγματικότητα, όμως, ήταν το πρώτο κτίριο σε ένα ανησυχητικό έργο που αντιμετώπιζε τη μητρότητα σαν μια επιχείρηση αναπαραγωγής. Οι γυναίκες που επιλέχθηκαν για το πρόγραμμα δεν ήταν τυχαίες. Κάθε μία από αυτές έπρεπε να περάσει από αυστηρές φιλετικές αξιολογήσεις. Η καταγωγή τους ελέγχθηκε τουλάχιστον 4 γενιές πίσω, συχνά χρησιμοποιώντας εκκλησιαστικά αρχεία, πιστοποιητικά γέννησης και οικογενειακά αρχεία. Το σώμα του αμετρήθηκε, συμπεριλαμβανομένου του μεγέθους του κρανίου, του σχήματος της μύτης και του χρώματος των ματιών. Ακόμη και η οδοντική υγεία θεωρήθηκε μέρος του φιλετικού προφίλ. Οι περισσότερες ήταν μεταξύ 16 και 30 ετών, ανήπαντρες και σε καλή φυσική κατάσταση. Έπρεπε να είναι απαλλαγμένες από οποιαδήποτε κληρονομικά ελαττώματα, οι γενετικές ασθένειες. Οι γιατροί και οι φιλετικοί εξεταστές των SS ενέκριναν μόνο όσες τέριαζαν σε αυτή την άκαμπτη εικόνα μιας υγιούς, άριας γυναίκας. Μερικές από αυτές τις γυναίκες ήταν εθελόντριες, πιστές υποστηρίκτριες των Ναζί που πίστευαν ότι υπηρετούσαν το Ράιχ. Άλλες προέρχονταν από οικογένειες που συμμετείχαν σε ναζιστικές οργανώσεις νεολαίας όπως η Band Deutscher Madal, η Ένωση Γερμανίδων Κοριτσιών. Σε σπάνιες περιπτώσεις, οι γυναίκες ήταν χείρες πεσόντων ανδρών των SS, στις οποίες προσφερόταν ένα μέρος για να γεννήσουν κρυφά, μακριά από την κοινωνική ντροπή. Ένα μέρος αυτών των γυναικών είχε ήδη σχέσεις με αξιωματικούς των SS και το Lebensborn τους έδωσε έναν τρόπο να γεννήσουν εκτός γάμου χωρίς δημόσια ντροπή. Η ναζιστική ιδεολογία δεν τιμωρούσε την παρανομία, εφόσον και οι δύο γονείς ήταν φιλετικά πολύτιμοι. Αλλά οι περισσότερες από αυτές τις γυναίκες δεν καταλάβαιναν πλήρως τι έμπαιναν. Τους έλεγαν ότι έκαναν ένα πατριωτικό καθήκον, αναπληρώνοντας το μέλλον της Γερμανίας με υγιή, άρια μωρά. Το κράτος προσέφερε δωρεάν ιατρική περίθαλψη, καλό φαγητό και καθαρές συνθήκες διαβίωσης, κάτι που ήταν σπάνιο σε μια εποχή πολέμου και οικονομικής πίεσης. Για μερικούς, αυτή ήταν μια διέξοδος από τη φτώχεια.
Για άλλους, ήταν μια βαθιά ανησυχητική εμπειρία γεμάτη ντροπή, μυστικότητα και φόβο. Η ανδρική πλευρά του προγράμματος ήταν εξίσου προσεκτικά ελεγχόμενη. Μόνο αξιωματικοί των SS και μερικοί άλλοι επιλεγμένοι άνδρες μπορούσαν να αποκτήσουν παιδιά Lebensborn. Αυτοί οι άνδρες είχαν ήδη περάσει από τον δικό του αφιλετικό έλεγχο για να ενταχθούν στις SS. Ο Χίμλερ πίστευε ότι αντιπροσώπευαν το καλύτερο αίμα στη Γερμανία, πιστούς, αγνούς και πειθαρχημένους. Ο γάμος δεν ήταν απέτηση. Στην πραγματικότητα, μέχρι το 1937, οι άνδρες των SS ενθαρρύνονταν επίσημα να αποκτούν παιδιά εκτός γάμου με γυναίκες που είχαν εγκριθεί από φιλετικά κριτήρια. Ο Χίμλερ μάλιστα έγραψε επιστολές σε μονάδες των SS δηλώνοντας ότι η τεκνοποίηση για το Ράιχ ήταν πιο σημαντική από την παραδοσιακή ηθική. Ήταν μια ριζική αλλαγή, ακόμη και για την εποχή. Μέχρι το 1938, το πρόγραμμα Lebensborn είχε οδηγήσει σε εκατοντάδες γεννήσεις και η εμβέλειά του μεγάλωνε γρήγορα. Αυτό που ξεκίνησε ως ένα μικρό, κρυφό έργο στη Βαβαρία μετατρεπόταν σε μια επιχείρηση πλήρους κλίμακας που σύντομα θα διέσχιζε τα γερμανικά σύνορα. Εισήχθη γρήγορα μετά την Άνσλους τον Μάρτιο του 1938, όταν η Γερμανία προσάρτησε την Αυστρία. Το πρώτο Αυστριακό Ίδρυμα ιδρύθηκε στη Βιέννη, υπό την επίβλεψη αξιωματούχων των SS. Έγινε βασικό κέντρο για τη διαχείριση τόσο των γεννήσεων όσο και των υιοθεσιών. Γυναίκες από αγροτικές αυστριακές κοινότητες μεταφέρονταν για φιλετικό έλεγχο και τα παιδιά που γεννιόντουσαν εκεί συχνά στέλνονταν σε γερμανικές οικογένειες για σωστή ανατροφή. Το 1939, μετά την κατοχή της Τσεχοσλοβακίας και αργότερα της Πολωνίας, το προσωπικό του Lebensborn μετακινήθηκε για να διαχειριστεί τόσο τις εγκυμοσύνες όσο και την αναγκαστική γερμανοποίηση των τοπικών πληθυσμών. Πολωνικά παιδιά με άρια χαρακτηριστικά αφαιρούνταν από ορφανοτροφία ή απευθείας από οικογένειες και μεταφέρονταν στο σύστημα Lebensborn. Το σπίτι στο Litzmannstadt, τώρα Lodz της Πολωνίας, έγινε ένας από τους βασικούς χώρους για αυτές τις δραστηριότητες. Στην Νορβηγία, όπου έφτασαν γερμανικές δυνάμεις τον Απρίλιο του 1940, η κατάσταση εξελίχθηκε διαφορετικά. Ο τοπικός πληθυσμός θεωρούνταν από τους Ναζί ως φιλετικά πολύτιμος, ειδικά οι γυναίκες που τέριαζαν με τη σκανδιναβική εμφάνιση. Τα SS θεωρούσαν τα νορβηγικά γονίδια υψηλής ποιότητας, καθιστώντας τη χώρα μια εξαιρετική τοποθεσία για την επέκταση του Lebensborn. Η πιο εξέχουσα εγκατάσταση, το Hardelwerk, άνοιξε κοντά στο Όσλο και λειτουργούσε από τα SS από το 1941 και μετά. Εδώ, οι Νορβηγίδες γυναίκες συχνά στρατολογούνταν ή χειραγωγούνταν για να δημιουργήσουν σχέσεις με Γερμανούς στρατιώτες. Περίπου 10 σπίτια Lebensborn είχαν ανοίξει μόνο στην Νορβηγία. Οι απόγονοι από αυτές τις ενώσεις, αργότερα γνωστοί ως της Σκάρμπορνας, η Γερμανόπουλα, αριθμούσαν πάνω από 10.000. Το πρόγραμμα εξαπλώθηκε επίσης στο Βέλγιο, τη Γαλλία, το Λουξεμβούργο και τη Δανία, όπου δημιουργήθηκαν μικρότερα σπίτια και διοικητικά κέντρα για τη διαχείριση τόσο των γεννήσεων όσο και της φιλετικής επιλογής. Στη Γαλλία, μερικά από αυτά τα σπίτια μεταμφιέστηκαν σε κέντρα πρόνοιας για να αποφευθούν οι αντιδράσεις του κοινού. Μέχρι το 1944, υπήρχαν περισσότερα από 30 επίσημα σπίτια Lebensborn σε όλη την κατεχόμενη Ευρώπη, χωρίς να υπολογίζονται οι πολλές ανεπίσημες εγκαταστάσεις που λειτουργούσαν υπό τον έλεγχο των SS. Κάθε σπίτι λειτουργούσε υπό αυστηρή εποπτεία των SS, με λεπτομερή αρχεία που τηρούνταν για κάθε μητέρα, παιδί και υποψήφια θετή οικογένεια. Καθώς ο πόλεμος συνεχιζόταν και το ανθρώπινο δυναμικό των Ναζί ήταν περιορισμένο, το πρόγραμμα πήρε μια πιο σκοτεινή, πιο βίαιη τροπή. Στην κατεχόμενη Πολωνία, μετά την εισβολή τον Σεπτέμβριο του 1939, φιλετικοί εμπειρογνώμονες και αξιωματικοί των SS άρχισαν να αξιολογούν τους τοπικούς πληθυσμούς για φιλετική αξία. Ειδικές μονάδες που ονομάζονταν RUSG, Κεντρικό Γραφείο Φυλής και Οικισμού των SS, αναπτύχθηκαν για να ελέγχουν τόσο τις γυναίκες όσο και τα παιδιά. Πολωνέζες, μερικές μόλις 15 ετών, απήχθησαν και στάλθηκαν σε σπίτια Lebensborns στο Βρότσλαβ, το Λόντς και το Πόσναν. Κρατούνταν εκεί υπό φρούρηση και συχνά έμειναν έγκυες από προσωπικό των SS, εντελώς χωρίς τη συγκατάθεσή τους στην Τσεχοσλοβακία. Οι Ναζί στόχευσαν πρώτα τους Γερμανούς, αλλά σύντομα επέκτηναν το πρόγραμμα στους τοπικούς πληθυσμούς, ειδικά στη Βοημία και τη Μοραβία, όπου τα παιδιά απομακρύνονταν από τις οικογένειές τους και τοποθετούνταν σε κέντρα αξιολόγησης φυλής.
Τα κορίτσια που κρίθηκαν κατάλληλα χωρίζονταν, κρατούνταν και, σε ορισμένες περιπτώσεις, δαιμονοποιούνταν από αξιωματικούς των SS με το επιχείρημα της βελτίωσης της γενεαλογίας. Στη Λευκορωσία και την Ουκρανία, η βία κλιμακώθηκε περαιτέρω. Ολόκληρα χωριά εκενώθηκαν. Τα παιδιά ελέγχονταν για άρια χαρακτηριστικά. Εάν πληρούσαν τα κριτήρια, έπαιρναν αμέσως. Οι γονείς που αντιστέκονταν ξυλοκοπούνταν ή δολοφονούνταν. Τα SS είχαν διαταγές να απομακρύνουν το παιδί, να εξαλείψουν την ταυτότητά του και να το εκπαιδεύσουν ως μελλοντικούς Γερμανούς. Η διαδικασία απαγωγής ήταν συστηματική. Ομάδες γιατρών, μεών και αξιωματούχων των SS επισκέπτονταν ορφανοτροφία, νοσοκομεία, ακόμη και δημόσια σχολεία. Τα παιδιά παρατάσσονταν, ελέγχονταν σαν ζώα και όσα περνούσαν χαρακτηρίζονταν ως φιλετικά πολύτιμα. Μερικά παιδιά τραβούσαν από καταφύγια του Ερυθρού Σταύρου. Άλλα μεταφέρονταν από τρένα με απελαθέντες στο δρόμο τους προς στρατόπεδα εργασίας. Μόλις επιλεγόταν, το παιδί μεταφέρονταν σε ένα από τα πολλά κέντρα διαμετακόμισης, όπως αυτό στο Lodge, το οποίο χρησιμεύε ως σημείο διαλογής. Εκεί, τους άλλαξαν όνομα, τους εξέδωσαν πλαστά έγγραφα γέννησης και τους έμαθαν να ξεχνούν τη μητρική τους γλώσσα. Τα αρχικά τους ονόματα, οι ημερομηνίες γέννησης και τα οικογενειακά τους στοιχεία καταστράφηκαν ή κρύφτηκαν στα αρχεία των SS. Μερικά παιδιά ήταν πολύ μικρά για να μιλήσουν. Νήπια που μόλις και μετά βίας μπορούσαν να περπατήσουν στάλθηκαν σε γερμανικές, ανάδοχες οικογένειες ή σε βρεφονιπιακούς σταθμούς Lebensborn. Αυτά τα παιδιά αναγκάστηκαν να μιλήσουν γερμανικά και τους είπαν ότι ήταν πάντα μέρος του Ράιχ. Οποιαδήποτε ένδειξη αντίστασης, όπως κλάματα για τους γονείς τους ή ομιλία στα πολωνικά, τιμωρούνταν. Πολλά από αυτά τα παιδιά κατέληξαν σε σπίτια στη Βαβαρία, την Αυστρία και τη Δυτική Γερμανία. Μεγάλωσαν πιστεύοντας ότι ήταν Γερμανοί εκ γενετής. Σε ορισμένες περιπτώσεις, οι θετές οικογένειες δεν είχαν ιδέα ότι το παιδί είχε απαχθεί. Καθώς το ναζιστικό καθεστώς άρχισε να καταρρέει το 1944, οι προσπάθειες για την εξάλειψη των αποδεικτικών στοιχείων των απαγωγών αυξήθηκαν. Τα έγγραφα καταστράφηκαν. Τα παιδιά μετεγκαταστάθηκαν. Αλλά η ζημιά είχε ήδη γίνει. Σύμφωνα με τις μεταπολεμικές έρευνες, τουλάχιστον 200.000 παιδιά αφαιρέθηκαν μόνο από την Πολωνία. Χιλιάδες άλλα προέρχονταν από την Ουκρανία, τη Λευκορωσία, τη Σλοβακία και τις χώρες της Βαλτικής. Τα περισσότερα δεν βρήκαν ποτέ τον δρόμο της επιστροφής στις πραγματικές τους οικογένειες και αυτό ήταν μόνο ένα μέρος της φρίκης. Τα σπίτια Lebensborn σχεδιάστηκαν για να φαίνονται γαλήνια, μεγάλες βίλες στην εξοχή, καθαρές εγκαταστάσεις με περιποιημένους κήπους, ήσυχες αίθουσες και γυαλισμένα δάπεδα. Από έξω, έμοιαζαν με ιδιωτικές κλινικές ή ελίτ οικοτροφία. Αλλά πίσω από αυτούς τους ήρεμους τοίχους υπήρχε ένα σύστημα χτισμένο εξ ολοκλήρου γύρω από τον έλεγχο, την ιδεολογία και τη φιλετική μηχανική. Στο εσωτερικό, όλα ακολουθούσαν μια αυστηρή ρουτίνα. Τη στιγμή που μια γυναίκα έμπαινε, η ελευθερία της τελείωνε. Τα γεύματά της, οι ώρες ύπνου και οι ιατρικοί έλεγχοι προγραμματίζονταν με ακρίβεια. Οι νοσοκόμες και οι ΜΕΕΣ αναφέρονταν απευθείας στους αξιωματούχους των SS και ακολουθούσαν λεπτομερή πρωτόκολλα που ορίζονταν από την RGZ, στις γυναίκες δίδονταν αριθμοί. Οι συνομιλίες τους συχνά παρακολουθούνταν. Μερικές αποθαρρύνονταν από το να δημιουργούν φιλίες μεταξύ τους. Το ιατρικό προσωπικό παρακολουθούσε κάθε στάδιο της εγκυμοσύνης τους, διασφαλίζοντας ότι κανένα πρόβλημα υγείας δεν παρεμπόδιζε τον στόχο ενός τέλειου τοκετού. Η ανακούφιση από τον πόνο κατά τη διάρκεια του τοκετού μερικές φορές απορρίπτονταν. Οι τοκετοί χρονομετρούνταν, καταγράφονταν και αναθεωρούνταν. Αμέσως μετά τον τοκετό, τα μωρά μεταφέρονταν σε βρεφονιπιακούς σταθμούς ή βρεφονιπιακούς σταθμούς όπου οι φροντιστές των SS διεξήγαγαν συνεχείς αξιολογήσεις. Για τις περισσότερες μητέρες, η κράτηση του μωρού δεν ήταν επιλογή. Στην πραγματικότητα, πολλές δεν είχαν καν την ευκαιρία να κρατήσουν το παιδί τους για περισσότερο από λίγα λεπτά. Το παιδί θα τοποθετούνταν σε ένα σύστημα φιλετικής υιοθεσίας που διαχειρίζονταν οι SS. Μόνο επιλεγμένες οικογένειες του ναζιστικού κόμματος ή μέλη των SS μπορούσαν να υποβάλουν αίτηση για να υιοθετήσουν αυτά τα μωρά, αφού περνούσαν τους δικούς τους ελέγχους ιστορικού και φιλετικές αξιολογήσεις. Οι μητέρες που παρακαλούσαν να κρατήσουν τα παιδιά τους συχνά απορρίπτονταν κατηγορηματικά ή τους έλεγαν ότι ήταν ακατάλληλες να τα μεγαλώσουν χωρίς σύζυγο. Ορισμένες γυναίκες έμεναν με άδεια χέρια και τους απαγορευόταν να επιδιώξουν ξανά επαφή με το παιδί. Σε μερικές που προσπάθησαν να επιστρέψουν αργότερα απαγορεύτηκε η είσοδος ή απειλούνταν με συνέπειες.
Τα παιδιά που μεγάλωναν στους παιδικούς σταθμούς ήταν βυθισμένα στην ναζιστική ιδεολογία από τη βρεφική ηλικία. Ήδη από την ηλικία των 3 ετών, εγγράφονταν σε προγράμματα προνηπιαγωγείου που δίδασκαν τις ναζιστικές αξίες, τη φιλετική ανωτερότητα, την πίστη στον Φίρερ και τη σημασία της αγνότητας. Παιχνίδια, τραγούδια και βιβλία επιλέγονταν όλα για να ενισχύσουν αυτές τις ιδέες. Ακόμα και οι ιστορίες για τον ύπνο ήταν εργαλεία προπαγάνδας. Οι δάσκαλοι και οι φροντιστές επενούσαν χαρακτηριστικά όπως η υπακοή, η πειθαρχία και η θυσία για το Ράιχ. Τα παιδιά ανταμείβονταν για την αναφορά άπιστης συμπεριφοράς μεταξύ τους. Αυτή η ψυχολογική εξαρτημένη μάθηση στόχευε να σβήσει κάθε ίχνος προσωπικής ταυτότητας και να την αντικαταστήσει με απόλυτη πίστη στο ναζιστικό όραμα. Παρά τη ζεστασιά των κτηρίων, η πραγματική ατμόσφαιρα ήταν ψυχρή και αποστηρωμένη. Δεν επιτρέπονταν προσωπικές φωτογραφίες. Η συναισθηματική έκφραση αποθαρρυνόταν. Σε κάθε παιδί έλεγαν ότι ήταν μέρος κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό του, αλλά ποτέ δεν το έβλεπαν πραγματικά ως άτομο. Κάθε απόφαση, ακόμα και το όνομα ενός παιδιού, ήταν υπολογισμένη. Η ζωή τους δεν καλλιεργούνταν. Ήταν κατασκευασμένη. Και όταν τα πράγματα δεν πήγαιναν όπως είχε προγραμματιστεί, οι συνέπειες ήταν θανατηφόρες. Τα μωρά που δεν πληρούσαν τα ναζιστικά πρότυπα απομακρύνονταν αθόρυβα από τις μητέρες τους χωρίς εξήγηση. Μερικά στάλθηκαν σε λεγόμενα οίκους ειδικής φροντίδας, που ήταν μέρος του προγράμματος ευθανασίας Άξαντι 4, το οποίο ξεκίνησε επίσημα τον Οκτώβριο του 1939. Αυτά τα ιδρύματα λειτουργούσαν υπό την κάλυψη της ιατρικής περίθαλψης, αλλά είχαν σχεδιαστεί για συστηματική θανάτωση. Οι μέθοδοι που χρησιμοποιήθηκαν ήταν τρομακτικές. Πολλά βρέφη λάμβαναν ενέσεις με βαρβιτουρικά, πέθαιναν από την πείνα ή αφήνονταν χωρίς επίβλεψη μέχρι να πεθάνουν. Το ιατρικό προσωπικό υπέβαλε ψευδή πιστοποιητικά θανάτου, αναφέροντας ως αιτία την πνευμονία, την καρδιακή ανεπάρκεια ή τις επιπλοκές κατά τη γέννηση. Οι γονείς σπάνια ειδοποιούνταν εγκαίρως για να διαμαρτυρηθούν, και όταν ειδοποιούνταν, τους έλεγαν ότι το παιδί πέθανε φυσικά. Τα κριτήρια για την αποβολή θα μπορούσαν να είναι συγκλονιστικά αυθαίρετα. Ένα μωρό μπορούσε να θανατωθεί απλώς επειδή γεννήθηκε πρόωρα, επειδή είχε λαγόχυλο ή επειδή απέτυχε σε τεστ ακοής. Δεν επιτρέπονταν εφέσεις. Στο ευρύτερο πλαίσιο, αυτή η διαδικασία ήταν μέρος της ναζιστικής αιμονής με τον καθαρισμό της γονιδιακής δεξαμενής. Ενώ το Liebenborn είχε ως στόχο να αυξήσει τις γεννήσεις, ήθελε μόνο ορισμένα είδη παιδιών, αυτά που τέριαζαν απόλυτα στη φιλετική φαντασίωση του Χίτλερ. Μέχρι το 1941, καθώς οι πολεμικές απαιτήσεις αυξάνονταν, ασκήθηκε ακόμη μεγαλύτερη πίεση σε αυτά τα προγράμματα για να παράγουν αποτελέσματα. Υπήρχε λιγότερη ανοχή στην ατέλεια, λιγότερες πιθανότητες για έλεος. Τότε ήταν που το ναζιστικό καθεστώς διπλασίασε το Liebenborn το 1942, όταν το ανατολικό μέτωπο κατέρε. Ιδρύθηκαν περισσότερα σπίτια σε όλες τις κατεχόμενες χώρες, ειδικά σε μέρη όπου ο πληθυσμός τέριαζε με τα ναζιστικά φιλετικά ιδανικά. Μία από τις μεγαλύτερες επεκτάσεις συνέβη στη Γαλλία, όπου στάθμευαν χιλιάδες Γερμανοί στρατιώτες. Αυτοί οι άντρες ενθαρρύνθηκαν να δημιουργήσουν σχέσεις με ντόπιες γυναίκες, πολλές από τις οποίες ήταν νέες, απομονωμένες και αγωνίζονταν να επιβιώσουν κατά τη διάρκεια των ελλείψεων σε καιρό πολέμου. Μόλις έμειναν έγκυες, αυτές οι γυναίκες στάλθηκαν σε ειδικά μεευτήρια, όπως αυτό στο Λόμαρλεϊ, κοντά στο Παρίσι. Κάποιοι πήγαν πρόθυμα, άλλοι παραπλανήθηκαν, και κάποιοι δεν είχαν καμία πραγματική επιλογή. Τα SS τα κατέταξαν με βάση τα φυσικά χαρακτηριστικά και την καταγωγή τους και στη συνέχεια τους ανέλαβαν τη φροντίδα τους σύμφωνα με τη φιλετική τους αξία. Μετά τη γέννησή τους, πολλά από αυτά τα παιδιά αφαιρέθηκαν από τις μητέρες τους και στάλθηκαν στη Γερμανία, όπου τοποθετήθηκαν σε ναζιστικές οικογένειες. Οι περισσότερες μητέρες δεν τα ξαναείδαν ποτέ. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, αυτές οι γυναίκες αντιμετώπισαν βάναυση τιμωρία, όχι από τους Ναζί, αλλά από τις δικές τους κοινότητες. Στη Γαλλία, το Βέλγιο και το Λουξεμβούργο, χιλιάδες γυναίκες κατηγορήθηκαν για οριζόντια συνεργασία. Πολλές ήρθηκαν από τα σπίτια τους, ξυρίστηκαν, ξυλοκοπήθηκαν και παρελάσανε στους δρόμους ενώ τα πλήθη τις έφτισαν. Κάποιες φυλακίστηκαν χωρίς δίκη. Άλλες έχασαν τις δουλειές τους, τις οικογένειές τους και τα παιδιά τους. Τα παιδιά, που χαρακτηρίστηκαν ως προϊόντα του εχθρού, συχνά εκφοβίζονταν, εξωστρακίζονταν και τους στερούνταν βασικά δικαιώματα. Στα σχολεία, αποκαλούνταν «Ναζί μπάσταρδοι». Στα σπίτια,
Μερικές φορές κρύβονταν ή στέλνονταν σε ορφανοτροφία για να ξεφύγουν από τη δημόσια ντροπή. Μέχρι το 1945, το Leibanborn είχε αφήσει σημάδια όχι μόνο σε όσους γεννήθηκαν μέσα στο πρόγραμμα, αλλά σε κάθε κοινότητα που άγγιζε. Από το Παρίσι μέχρι την Πράγα και από το Όσλο μέχρι την Κρακοβία, άφησε πίσω του ένα ίχνος κλεμμένων ταυτοτήτων, διαλυμένων οικογενειών και μόνιμης σιωπής. Αλλά το τέλος του δεν ήρθε σιωπηλά. Ήρθε με χάος. Όταν οι Ναζί αξιωματούχοι προσπάθησαν να κρύψουν τι είχαν κάνει, στα σπίτια του Leibanborn, τα αρχεία διαλύθηκαν ή κάηκαν. Πιστοποιητικά γέννησης, έγγραφα βοθεσίας και ιατρικά αρχεία εξαφανίστηκαν. Ο στόχος ήταν να σβηστεί κάθε ίχνος. Νοσοκόμες και προσωπικό τράπηκαν σε φυγή. Τα παιδιά έμειναν μόνα τους σε κάποτε αυστηρά ελεγχόμενα κτίρια. Αλλά οι συμμαχικές δυνάμεις επενέβησαν γρήγορα. Το Μάιο του 1945 βρήκαν τα σπίτια εγκαταλελειμμένα αλλά όχι άδεια. Σε μέρη όπως το Στάινχόριν, ανακάλυψαν μπερδεμένα νήπια ντυμένα με βρεφικά ρούχα τύπου SS. Μερικά μεγαλύτερα κορίτσια είχαν μόλοπες ή ήταν έγκυες. Τα έγγραφα που παρέμειναν έδωσαν ανατριχιαστικές πληροφορίες. Λίστες με φιλετικά καθαρά, χαρακτηριστικά, ιατρικά αρχεία και εντολές μεταφοράς. Μερικά σπίτια έμοιαζαν περισσότερο με νοσοκομεία. Άλλα, με στρατώνες. Οι άνθρωποι που σχεδίασαν αυτό το σύστημα είχαν εξαφανιστεί. Ο Χάινριχ Χίμλερ, ο εγκέφαλος, κατάπιε ένα χάπι κυανίου στις 23 Μαΐου 1945, αφού συνελήφθη. Αλλά η ζημιά είχε ήδη γίνει. Και τα παιδιά δεν είχαν ιδέα σε τι κόσμο είχαν μόλις ρηχτεί. Έμειναν ορφανά από τη μια μέρα στην άλλη. Μερικά ήταν μόλις αρκετά μεγάλα για να μιλήσουν. Πολλά δεν ήξεραν καν τα πραγματικά τους ονόματα. Στρατιώτες και εργαζόμενοι σε ανθρωπιστικές οργανώσεις κινήθηκαν γρήγορα για να τα τοποθετήσουν σε καταφύγια, ορφανοτροφία ή σε ανάδοχες οικογένειες, αλλά η επανένωση ήταν σπάνια και χαοτική. Σε ορισμένες περιπτώσεις, στρατιώτες των συμμάχων τα υιοθέτησαν και τα πήραν στο εξωτερικό. Άλλα έμειναν πίσω, σημαδεμένα από σιωπή και ντροπή. Πολλά παιδιά από τη Γαλλία, την Νορβηγία και την Πολωνία τοποθετήθηκαν σε οικογένειες που δεν είχαν γνωρίσει ποτέ. Μερικά επέστρεψαν κατά λάθος σε λάθος συγγενείς. Στην Νορβηγία, αυτά τα παιδιά θεωρήθηκαν εχθροί. Μερικά χαρακτηρίστηκαν ψυχικά άρρωστα και τέθηκαν σε ιδρύματα. Άλλα υπέστησαν εκφοβισμό στο σχολείο ή τους στερήθηκαν βασικά δικαιώματα. Για χρόνια, η ταυτότητά τους κρατήθηκε μυστική. Μόλις το 2007 η νορβηγική κυβέρνηση αναγνώρισε δημόσια τι είχε συμβεί και εξέδωσε επίσημη συγγνώμη. Αλλά οι ουλές που άφησαν πίσω τους δεν μπορούσαν να διορθωθούν με λόγια. Το πρόγραμμα αναφέρθηκε κατά τη διάρκεια των δικών της Νιρεμβέργης, αλλά μόνο εν συντομία. Σε αντίθεση με τα στρατόπεδα θανάτου των SS, δεν είχε θαλάμους αερίων ή ομαδικούς τάφους. Επομένως, οι εισαγγελείς δυσκολεύτηκαν να αποδείξουν άμεσα εγκλήματα. Λίγοι γιατροί, μέες και νοσοκόμες ανακρίθηκαν. Κάποιοι παραδέχτηκαν την εμπλοκή τους, αλλά ισχυρίστηκαν ότι απλώς έκαναν τη δουλειά τους υποπίεση. Μέχρι το 1947, οι έρευνες είχαν αρχίσει να υποχωρούν. Οι εντάσεις του ψυχρού πολέμου είχαν προτεραιότητα. Τα δυτικά έθνη επικεντρώθηκαν στην ανοικοδόμηση της Ευρώπης και στην αποφυγή πολιτικών τριβών. Το Lebensborn έγινε ένα κρυφό κεφάλαιο. Οι επιζώντες παρέμειναν σιωπηλοί. Κάποιοι ντράπηκαν πολύ. Άλλοι δεν γνώριζαν καν ότι ήταν μέρος του προγράμματος. Οι κυβερνήσεις δεν ενθάρρυναν τις ερωτήσεις. Τα σχολεία δεν δίδαξαν ποτέ την ιστορία. Μόνο δεκαετίες αργότερα οι επιζώντες άρχισαν να συναρμολογούν το παρελθόν τους. Άνοιξαν δημόσια αρχεία. Δημοσιογράφοι και κινηματογραφιστές άρχισαν να κάνουν ερωτήσεις, βιβλία δημοσιεύθηκαν. Προβλήθηκαν τηλεοπτικές συνεντεύξεις. Μερικά από αυτά τα παιδιά, τώρα ηλικιωμένα, εξακολουθούν να αναζητούν απαντήσεις. Για αυτά, η ιστορία δεν είναι ιστορία. Είναι προσωπική και δεν τελείωσε ποτέ πραγματικά.